Κοιτάξτε τι έγινε σήμερα. Μαμά, να πάρω λίγο το κινητό σου. Πάρ' το, αλλά για λίγο. Γεια σας. Γεια σας, πείτε μου τι θα θέλατε να παραγγείλετε. Ήθελα 40 σουβλάκια και 30 μερίδες πατάτες. Οκ, πείτε μου που να τα παραδώσουμε. Στην οδός Μπισκότα κάτω σοκολάτα 7, 8, 9. Οκ, θα παραδοθούν σε μια ώρα από τώρα, να ξέρετε ότι κοστίζουν 500 ευρώ, το έχετε πληρώσει ήδη από την κάρτα σας. Μία ώρα μετά. Γεια σας. Γεια σας, παραγγείλατε 40 σουβλάκια και 30 μερίδες πατάτες. Όχι, δεν παράγγειλα κάτι. Μας δουλεύετε, κύρια μου, πριν μία ώρα μας πήρατε τηλέφωνο και κάνατε παραγγελία. Και μάλιστα το πληρώσατε από την κάρτα σας, κόστιζαν 500 ευρώ.